Λοιπόν, γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα καινούργιο βίντεο. Και από ό,τι βλέπετε έχω πάρα πολύ καιρό να κάνω βίντεο, δηλαδή ένα χρόνο. Επειδή δεν μπορούσα. Οπότε κάντε like και εγγραφή για να ανεβάζω πιο γρήγορα τα βίντεο. Λοιπόν, πατάω ready. Έχω πάρα πολλούς. Εσείς πείτε μου ποιο είναι το αγαπημένο σας σκηνικό από το item shop. Εμένα είναι ο Nick X30. Μιας που είναι και το όνομα μου, Νίκος. Τόσο πολύ φαίνεται θα είναι ο αιώνιος εχθρός μου. Ρε παιδιά, δεν έπρεπε να βγουν τα snipers. Άμα με βλέπατε εμένα με το sniper, θα είχα πάρει win. Τα βγάλε τα snipers. Πείτε μου κάτω στα σχόλια άμα ξέρετε αν θα ξαναβγούν τα snipers. Λοιπόν, όπως βλέπετε εδώ πέρα πέφτουμε εκεί στον δρόμο. Και έχω δει, αλήθεια, ένα glitch. Μετά σε λίγο θα παίξω αυτό το μάτι και θα κάνουμε glitch για V-Bucks, παιδιά. Αλήθεια, έχω βρει ένα glitch εδώ στο Nitrodrome που με τον Gascan, αυτή τη φιάλη που έχει βενζίνη μέσα, μπορείς να ανοίξεις το Vault. Μπορείς να κάνεις κάπως κάποια μαγική κίνηση. Δεν ξέρω αν είναι αλήθεια, γιατί δεν το έχω δοκιμάσει και το stream μου. Έχουμε να δοκιμάσουμε πάρα πολλά glitch V-Bucks. Αχ, πόνεσα.
καμπερωθώ εδώ, θα με βρει κανένας. Τους και μου φαίνεται αυτό το πραγματάκι πάνω από το μπιζέλι. Και επίσης πείτε μου ποιο είναι το πιο αστείο skin που έχει βγει. Ο Peabody, ο Pili ή ο Peter Griffin. Τους αφήσω να σκοτώσουν τον ποτάκι και εγώ θα κάτσω εδώ. Επίσης παιδιά, να ξέρετε, παίζω πρώτη φορά εδώ, οπότε έχω πάρει όλα το Battle Pass, όλα τα levels, αλλά ξέχασα να το βγάλω βίντεο. Αλλά όταν θα βγει η καινούρια σεζόν, πιστεύετε ότι θα είναι η καινούρια σεζόν? Γράψτε κάτω στα σχόλια. Τι? Πότε βγήκε αυτό? Παιδιά, καινούριο όπλο, να το μάθετε όλοι. Παίζει κανένας? Όχι, δεν παίζει κανένας. Τι? Τι? Πότε ήρθε αυτός? Λοιπόν παιδιά, αρκετά. Δεν έπρεπε να φανεί η μούρη μου. Λοιπόν παιδιά, αρκετά για σήμερα. Μην ξεχάσετε να κάνετε like και εγγραφή. Γεια!